Άντε σηκωθείτε, ετοιμαστείτε της Γουριώτης σας παιδιά. Απ' τη Γουριώτισσα και απ' όλο το Αγρίνιο που μαζεύτηκε 3.000 κόσμος απόψε εδώ. Και την παλιοπάνια μας. Ήρθατε μες στη Γουριώτισσα, ήρθατε μες στη Γουριώτισσα. Με την πυργάκι και τον πατέρα τον Καψάλη και τον Πάο να γλεντήσετε παιδιά. Ωραία να χορέψετε παιδιά. Έχω καημό μεγάλο, παιδιά μου τι θα κάνουμε, παιδιά μου τι θα κάνουμε, αχ για εκείνη κάνουμε. Τι θα κάνουμε καρδιά για να διώξω το σεβετά, για να διώξω το σεβετά που μου πήρε την καρδιά. Το πρώτο γιατρικό στο ίσκι, στο πιότο, στο κρασί και στο πιότο, να μην μου πει το σ' αγαπώ. Τώρα πονιάρα μου καρδιά με τόσα βασάνα πάνω μιλιό και χίλια πυροσβεστικά, όχι δεν μου σβήνουν τη φωτιά. Άντε ρε παινού. Τώρα πονιάρα μου καρδιά, για πες μου πως μπερδευτήκες, για πες μου πως μπερδευτήκες και πήγες και ερωτεύτηκες. Άντε νεολαία. Τώρα πονιάρα μου καρδιά, δάκρυσες καψουρευτήκες, δάκρυσες καψουρευτήκες, οχ καήκες μπλέχτηκες.